Η πολιορκημένη πρωτεύουσα είναι τραγικά μόνη. Όλοι όσοι ζουν στη Μαδρίτη έμαθαν να παρατηρούν τον ουρανό. Και όταν πλησιάζει ο θόρυβος των βομβαρδιστικών, ο κόσμος τρέχοντας χάνεται μέσα στη γη. Τότε οι βόμβες αρχίζουν να πέφτουν με καταπληκτική ταχύτητα. Κάθε τρίτο αεροπλάνο κάνει βουτιά και χτυπά με το πολυβόλο νοσοκομεία, σχολεία, δημόσια κτίρια που η καταστροφή τους εντείνει τον πανικό. Και όταν αδειάζουν όλο τους το φορτίο, τα πάντα εξαφανίζονται μέσα σε ένα λευκοπορτοκαλί σύννεφο σκόνης που τυλίγει την πρωτεύουσα. Οι φλόγες που ζώνουν τα κτίρια κάνουν τη Μαδρίτη να μοιάζει με έναν φρικτό τόπο μαρτυρίου. Μέσα από τα ερείπια ακούγεται πάντα το ίδιο μονότονο ρεφρέν. No pasarán, no pasarán. Και τώρα που ο ουρανός είναι ήσυχος, οι κάτοικοι της Μαδρίτης σκύβουν με σεβασμό και οδύνη πάνω από τους νεκρούς. Τεράστιες πληγές στο σώμα της πόλης μένουν ανοιχτές. Ο Φράνκο προτιμά να ισοπεδώσει τη Μαδρίτη παρά να την αφήσει στα χέρια των μαρξιστών. Οι κάτοικοι μεταφέρουν ό,τι έχει απομείνει από το νοικοκυριό τους. Πολυθρόνες, κρεβάτια, ραπτομηχανές, μπόγους με ασπρόρουχα και στρώματα. Μετακομίζουν σε ασφαλέστερους χώρους. Κανένας δεν σκέφτεται να εγκαταλείψει την πόλη. Τα μαγαζιά θα ξανανοίξουν, τα μπαρ θα γεμίσουν σιγά σιγά. Οι άνθρωποι αργά μα σταθερά θα συνεχίσουν να κινούνται προς τα μπρος. Μόνο οι μικροί ήρωες της παγιδευμένης πόλης αναζητούν καταφύγιο στην νότιο-ανατολική Ισπανία που βρίσκεται στα χέρια των δημοκρατικών. Τα υποσιτισμένα παιδιά με το αμφίβολο χαμόγελο αφήνουν πίσω τους για πάντα αυτό το τοπίο καταστροφής. Ο παιδόκοσμος οφείλει να υπάρξει μόνος, αφήνοντας τον πόλεμο στα χέρια των μεγάλων. Παίρνει μαζί του ένα ατέλειωτο φιλί, μοναδικό ενθύμιο μιας χαμένης ευτυχίας.